Γεια χαρά σε όλους. Καιρό είχαμε να τα πούμε. Έπεσε στα χεράκια μου ένα ωραίο μοντιούλ με δύο μεγάλα IGBT. Δεν έχω ιδέα από τι είναι. Ήταν για πέταμα, πεταμένο ήταν για scrap από κάποια μηχανή, κάποιο μηχάνημα. Δεν μας απασχολεί. Είναι ό,τι καλύτερο αυτά τα δώρα για να πάρουμε γνώση. Εντάχει, βλέπουμε εδώ ένα ποινίο, το έχω σταθεροποιήσει γιατί έχει σπάσει το τυπωμένο. Κατά πάσα πιθανότητα αυτό λειτουργεί ως current sensor, φαίνεται άλλωστε. Τα πυκνοτάκια μας, την ψύκτρα από τα IGBT. Θα δούμε τα επιμέρους εξαρτήματα, έτσι το έχω συναρμολογήσει για να το δείτε πως είναι, και τα δύο IGBT, τα μεγάλα, τα γαϊδουράκια που είναι μέσα, τα υπέροχα. Λοιπόν, πάμε να δούμε γρήγορα. Χρησιμοποιούμε ένα απλό πολυμετράκι, θέλουμε να δούμε δίωδο, δεν θέλουμε. Το συγκεκριμένο, όπως έχω πει, είναι πολύ ωραίο, μου κάνει και πολλά beep όταν μετράω στη δίωδο και έτσι βλέπω γρήγορα. Πάμε να δούμε αν έχουμε ένα γρήγορο βραχικύκλωμα, δεν μας ενδιαφέρει ποια είναι τα pin εδώ στα IGBT. Πάμε να δούμε μεταξύ τους. Αυτή είναι η δίωδος, τη βρήκαμε. Η freewheeling diode. Άρα εδώ είναι η άλλη. Είδατε, χωρίς να ξέρουμε τίποτα. Κοιτάμε. Η δίωδος δεν παρεμβάλλεται ποτέ από κάτι στα IGBT. Δεν θα βρείτε πυκνωτή τίποτα. Καθαρή δίωδος. Έτσι. Τέλεια. Και εδώ σίγουρα κλασικά είναι η άλλη. Δεν έχουμε βραχικυκλωμένο. Δεν ξέρουμε γιατί το πετάξανε. Πραγματικά δεν ξέρω. Το πινιάκι εδώ πάει σε δύο πινάκια εδώ στον κονέκτορα και έχει ένα διοδάκι από την άλλη πλευρά. Να το, εδώ κάτω, αυτό εδώ το διοδάκι, το οποίο είναι διπλής κατεύθυνσης, ας το πούμε, δεν έχει καμία μέτρηση. Μας δίνει, αν πάμε στα ohm, μας δίνει το ποινίο ουσιαστικά, που είναι 26 ohm το τύλιγμα. Στην αρχή με μπέρδεψε, αλλά γρήγορα βρήκα άκρη. Πάμε λοιπόν τώρα, καθίστε να βγάλουμε το ποινίο για να μην μας ενοχλεί εδώ. Να το. Και πάμε στα γρήγορα να ξεβιδώσουμε. Συγγνώμη για τη φασαρία, αλλά θέλω να τα κάνω όλα live. Τέλεια. Και πάμε να αφαιρέσουμε, έτσι. Εδώ τα καλωδιάκια συνδέονταν στα gate των IGBT, έτσι τα έχω κόψει ήδη γιατί τα είχαν κολλημένα. Και να τα υπέροχα γαϊδουράκια μας. Πάμε γρήγορα να δούμε. Έχω σημειώσει, βλέπετε πάνω που είναι τι. Μια επανάληψούλα γρήγορα. Διοδάκι, διοδάκι και γρήγορα. Πάμε να δούμε με το λατρεμένο μας αναλογικό πολύμετρο τι κάνουμε, τι έχουμε. Οκ. Λοιπόν, είμαστε εδώ, πάμε στα 10 kilo. Οκ. Ας να δούμε τώρα, φαίνεται όρθιο. Όχι, δεν φαίνεται όρθιο. Και θα το βάλω εδώ για να μην χτυπάει το φως μέσα. Μια μικρορύθμιση και πάμε να δούμε γρήγορα. Θυμηθείτε, έτσι, το μαύρο είναι το συν σε αυτά τα πολύμετρα. Άρα πάμε να μετρήσουμε το IGBT 1. Οπότε θα βάλουμε εδώ και εδώ. Το βλέπουμε. Εδώ και εδώ. Ας το κάνουμε έτσι λοιπόν. Εδώ. Ακουμπάνε. Και πάμε να δούμε στο gate. Δίνουμε συν. Κοιτάξτε. Ανέβηκε. Off. On. Off. Γρήγορα στο άλλο. Πάμε να δούμε εδώ και εδώ.
και είμαστε, πάμε εδώ από το σε 2, on, off, τέλειο. Δεν είναι χτυπημένα τα IGBT. Εδώ για ποιο λόγο δίνει, τι λάθος έκανα. Έχω πολλώσει ορθά στη δίωδο και στα 10 κιλό μου φυσικά μου δείχνει ελάχιστα. Ξεχάστηκα. Άρα πάμε εδώ, εδώ και εδώ. Είναι το 2, συγγνώμη. On, off. On, off. On, off. Φύγαμε. Τα IGBT μας δεν είναι καμένα και έναν τελευταίο έλεγχο. Ξαναλέω, θα μετράτε με, όπως λέει και ο Αλέξανδρος Τσουβέλλας, με κορεάτικη πειθαρχία, αν έχετε δει το βιντεάκι. Λοιπόν, δεν θα παρακάμπτετε ποτέ τη σειρά των μετρήσεων επειδή λέτε έλα μωρέ εντάξει είναι μια χαρά. Την έχω πατήσει. Μέτρησα σε IGBT μόνο τη δίωδο και θεώρησα ότι είναι εντάξει. Το IGBT λοιπόν είχε μια πολύ μυστήρια βλάβη. Θα σας τη δείξω αν το βρω. Όπου ήταν μόνιμα ενεργοποιημένο και δεν είχα πουθενά βραχικύκλωμα. Με το που το βάζεις πάνω ήταν σαν να είχε ανοίξει κάποιος το διακόπτη, σαν να παίρνει εντολή στο gate. Okay. Σχολαστικά. Πάμε τώρα να δούμε γρήγορα το gate εάν κάπου λειτουργεί. Λοιπόν, βραχικυκλώνει. Πάντα το συν στο gate. Γεφυρώνω για να εκφορτίσω. Τίποτα. Τέλεια. Γεφυρώνω. Αυτό δεν χρειάζεται να το κάνω με αναλογικό. Τέλεια. Τα IGBT μου είναι άριστα. Έφυγαν. Και ερχόμαστε στην πλακέτα μας. Πάρα πολύ ωραία. Να βάλουμε κάτι να μην γυαλίζει εκεί. Τι βλέπουμε εδώ? Ανάλυση κυκλώματος. Δεν ξέρουμε τι έκανε και γιατί το έκανε και δεν μας απασχολεί. Αυτά τα δύο κομμάτια εδώ που βλέπουμε είναι οι δύο drivers των IGBT. Έχουμε το τσιπάκι, έχουμε 4 transistor SMD, ένα regulator τάσης που βγάζει έξοδο 12V και 4 μικροτροφοδοτικά DC-DC 12 στα 12 isolated που απομονώνουν τη μία πλευρά με την άλλη. Αν δούμε εδώ, το κομμάτι αυτό εδώ και εδώ είναι απομονωμένο από το υπόλοιπο. Όπως λειτουργούν τα optocoupler. Okay. Γρήγορα θα δούμε αν έχουμε κάποιο βραχικύκλωμα εδώ στον... Να δούμε λιγάκι. Εδώ. Και εδώ. Έξοδο. Τίποτα. Δεν έχουμε βραχικύκλωμα. Πάμε να δούμε τα τρανζιστοριά μας. Πάμε να δούμε σε αυτά εδώ. Ποιο είναι NPN και PNP. Να δούμε αυτό εδώ είναι το 44, για να δούμε. Το ένα είναι πάντα η βάση. Είμαστε δύο. Αυτά είναι PNP λοιπόν. Αλλάζω, είδατε τι έκανα? Αλλάζω. Σωστά. Πάρα πολύ ωραία. Αυτά είναι τα PNP, είναι το 4511. Δεν έχω κάποιο βραχικύκλωμα, έχω κάποια διοδάκια. Πάμε να τα δούμε. Τίποτα. Τίποτα. Α, δούμε γιατί το ξυλώσανε.
Το ότι δεν είναι τα LGBT χτυπημένα πραγματικά με προβληματίζει, γιατί το πετάξανε. Κάνα inverter θα είναι. Λοιπόν, σε αυτά εδώ δεν βλέπουμε κάτι. Πάμε γρήγορα να δούμε στην άλλη πλευρά. Οκ, θα το δούμε έτσι για να μην γυαλίζει. Αυτά λοιπόν, αφού τα έχω δει από πριν, αυτά εδώ λοιπόν είναι τώρα 1, 2, 3, 1, 2, 3, τα ποδαράκια, τα μετράμε έτσι ανάποδα και πάμε να δούμε. Πολύ ωραία. Τι γίνεται εδώ? Ενδιαφέρον. Μάλιστα. Σωστά. Καλό είναι να μην τα βλέπουμε ανάποδα, να τα κοιτάμε κατευθείαν. Οκ. Δεν έχουμε κάτι άλλο. Έχουμε κάποια διοδάκια. Εδώ. Θα δούμε. Ωραία. Τέλεια. Τα τροφοδοτικάκια θα τα δούμε, γιατί θα ενεργοποιήσουμε το σύστημα, θα του δώσουμε τάση και έχουμε εδώ και το φορτιάκι μας να το δοκιμάσουμε. Αλλά ερχόμαστε εδώ τώρα. Τι θα κάνουμε τώρα? Τι θα κάνουμε τώρα? Πάμε να δούμε αυτή τη στιγμή τι κάνει ο σταθεροποιητής μας. Έχουμε λοιπόν εδώ πέρα το τροφοδοτικό με τα 24 volt και πάμε να του δώσουμε 24 volt γρήγορα. Εδώ πάμε να του δώσουμε εδώ 24 volt. Οκ. Να σιγουρέψω, μην τυχόν έχω ακουμπήσει κάπου. Όχι, έχω βραχικυκλώσει. Λοιπόν, 24 volt τη γη μας, η οποία γη μας μπορεί να πάει και εδώ κάπου. Πάρα πολύ ωραία. Λοιπόν, και θα πάμε να δώσουμε φορτίο, αφού το μετρήσουμε πρώτα, στην έξοδο. Πάρα πολύ ωραία. Μετράμε ξανά, να σιγουρευτούμε ότι δεν... Οκ. Τέλεια. Λοιπόν, να φέρουμε το φορτίο μας μέσα, εδώ και εδώ. Οκ. Να τροφοδοτήσουμε το φορτίο μας. Πολύ ωραία, το έχουμε ρυθμίσει στα 0,7. Το συγκεκριμένο ολοκληρωμένο εδώ είναι το LM2940
μπορεί να πάρει μέχρι 26 volt στο input και μας δίνει 1 ampere maximum στην έξοδο στα 12 volt. Λοιπόν, το συγκεκριμένο είναι fixed. Λοιπόν, εστιάζω σε αυτό να σας πω γιατί από τη στιγμή που δεν βρήκα βλάβη πουθενά, είναι λίγο απίθανα τα drivers να είναι ζωντανά έτσι όπως φαίνονται και να μην έχουν και να είναι ψημένα, γιατί δεν γίνεται. Άρα εστιάζω εδώ, έκρινα και από την θερμότητα που έχει βγάλει όταν δούλευε και θέλω να το μετρήσω. Αυτά εδώ τα έχω μετρήσει, θα τα δούμε και μαζί. Βγάζουν 12 volt, παίρνουν 12, βγάζουν 12. Τα IGBT δεν είναι ψημένα, άρα πάμε να δούμε γρήγορα. Θα δούμε λοιπόν στο πολυμετρό μας. Πάμε να συνδέσουμε το φορτίο. Καταρχήν να δούμε την έξοδο από το πολυμετράκι μας. Στο πολυμετράκι μας, συγγνώμη. Δεν μας απασχολεί η ακρίβεια αυτή τη στιγμή, οπότε θα το κάνουμε πάρα πολύ απλά. Εδώ λοιπόν, θα πάρουμε εδώ τα συν 12 και θα πάρω από κάπου αλλού το πλην. Θα πάρουμε πλην, θέλουμε να πάρουμε ένα πλην και από πού θα το πάρουμε το πλην? Θα φτιάξουμε λοιπόν μόνοι μας αυτή τη στιγμή ένα πλην. Πολύ γρήγορα με το κολλητηράκι μας θα φτιάξουμε ένα πλην για να κάνουμε δουλειά μας. Είμαστε έτοιμοι και έτοιμο το πλην. Πάρα πολύ ωραία. Λοιπόν, και μένει να δώσουμε, να τροφοδοτήσουμε και βλέπουμε ότι η έξοδος από το regulator είναι 12,08 volt. Πάμε να του δώσουμε φορτίο. Στα 0,5 αμπέρ, στα 500 mA είναι ok. Ναι, αλλά τι κάναμε παιδάκια? Ξεχάσαμε να το συνδέσουμε. Μ' αρέσω πάρα πολύ. Με την κουβέντα ξεχάστηκα. Τώρα είμαστε ok. Και πάμε. 600 mA. Το παρατηρούμε έτσι. Μπορεί να αστοχήσει μετά από κάποιο χρόνο. Δεν είναι καμένο. Τίποτα. 0,7. Κρατάει. Τηγανίζει λιγάκι. Βλέπετε. Αυτό ήτανε. Αυτό ήτανε. Και μη μου πει κάποιος ότι γιατί να κάτσω να μετρήσω και να χάσω χρόνο και δεν το αλλάζω και δεν το κάνω. Ναι, αυτό είναι για μας τώρα σφυρί καλέμι. Να το πω έτσι. Το ότι ξυλώνω αυτό που νομίζω χωρίς να μετρήσω, δεν είμαι ηλεκτρονικός. Είμαι κάποιος ο οποίος νομίζω ότι ξέρω
και βουτάω τα κολλητήρια και τους αλλάζω τα φώτα, το πετάω και ναι, μπορεί να σταθώ τυχερός και να δουλέψει. Είναι όμως fake η ικανοποίηση που θα πάρω. Δεν το βρήκα, έτυχε. Έτσι, χωρίς μετρήσεις δεν έχω ιδέα τι συμβαίνει. Το ότι μπορεί κατά τύχη να δουλέψει, αυτό δεν μας κάνει ηλεκτρονικούς. Οκ. Όση ώρα μιλάμε, η τάση επανήλθε. Χωρίς τίποτα, χωρίς να σβήσω τίποτα. Ξαναπάμε. Παρατηρούμε. Είμαστε στα 0,7. Διαβάζοντας το datasheet βλέπω ότι πραγματικά μπορεί να δώσει σταθερά ένα άμπερ. Άρα λοιπόν εδώ υπάρχει πρόβλημα. Κάνει ένα, βλέπετε, το beep beep σταμάτησε. Γιατί το φορτίο είναι συνδεδεμένο με την έξοδο. Έφαγε το κόλλημά του και θα το δούμε τώρα εδώ και πως τηγανίζει. Κοιτάξτε εδώ. Τηγανίζει. Το κλείνουμε. 12 βολτ κατευθείαν. Θεωρώ έτσι ότι κατά πάσα πιθανότητα, γιατί δεν γνωρίζω καν γιατί το ξύλωσαν και το πέταξαν, κάτι τους έκανε. Κάποιο πρόβλημα υπήρχε. Αυτά τα module συνήθως όπου και να χρησιμοποιούνται οι μεγάλες εταιρείες των μηχανημάτων δεν κάθονται να κάνουν troubleshooting, το πετάνε όπως είναι και βάζουν άλλο. Χαίρομαι γι' αυτό γιατί εμείς τα παίρνουμε, τα σκαλίζουμε και μαθαίνουμε. Είμαστε στα 12 βολτ αυτή τη στιγμή και είμαστε σταθερά. Οκ. Στα 0,7 φορτίο, 700 mAh, μετά από λίγη ώρα κόβει. Κατά πάσα πιθανότητα αυτό τους έκανε, έκοβε, τρελαίνονταν το μηχάνημα το οποίο οδηγούσε, έδινε την ισχύ τα IGBT, έκοβε στην έξοδο και πάει λέγοντας και το troubleshooting τους έδειξε ότι φταίει αυτό το module. Πάμε να δούμε γρήγορα και τα 4 απομονωμένα τροφοδοτικάκια εδώ. Λοιπόν, εδώ μας ξυλώθηκε η γύρωση, επειδή εδώ πέρα είμαστε πολύ καλά μονωμένοι. Θα την ξαναβάλουμε. Ενδιαφέρον. Πάρα πολύ ενδιαφέρον. Δεν θα έπρεπε να το κάνουμε live, αλλά για τις ανάγκες του βίντεο βιαστήκαμε. Λοιπόν, πάμε να δούμε γρήγορα τις εξόδους από τα απομονωμένα. Αυτό το βγάζουμε εκτός, αυτό το γυρνάμε εδώ, εδώ και εδώ. Λοιπόν, πάμε να δούμε. Εδώ έχουμε συν και πλην. Ας βάλουμε ένα πλην εδώ. Βλέπετε. Λοιπόν. Όχι. Δώδεκα. Αυτά χρησιμοποιούνται για την οδήγηση των HBT. Τα βλέπουμε. Πάρα πολύ ωραία. Και πάμε γρήγορα να δούμε στην έξοδο.
έχουμε με τα 3 λογικά. Για να δούμε εδώ. Έχουμε αυτό. Συν 12 και πλην 12. Έχουμε διπλή έξοδο. Οκ. Συν 12 πλην 12. Συν 12 πλην 12. Συν 12 πλην 12. Λειτουργούν άριστα. Έτσι. Καταλήγουμε λοιπόν ότι κατά πάσα πιθανότητα το πρόβλημά μας είναι ο σταθεροποιητής εδώ. Είναι live αυτά. Δεν μπορούμε να το δοκιμάσουμε γιατί δεν γνωρίζουμε καν σε κάποιο μηχάνημα πώς πήγαινε, τι έκανε. Δεν μας απασχολεί όμως. Σκεφτήκαμε, ανακαλύψαμε, μετρήσαμε. Εννοείται έχω μετρήσει κάθε τι πάνω σε αυτό που μπορώ να μετρήσω, αντιστάσεις, πυκνοτές, τα πάντα. Ό,τι μπορούσα να μετρήσω το έχω μετρήσει, με υπομονή. Έχω καταλήξει λοιπόν ότι κατά πάσα πιθανότητα οφείλεται εδώ, αυτό εδώ κόβει μετά από λίγο και τρελαίνεται όλο το μηχάνημα που δούλευε. Αυτή τη στιγμή φανταστείτε χωρίς φορτίο και τηγανίζει. Σας ευχαριστώ και θα τα ξαναπούμε εν ευθέτω χρόνο.